Hello. Σήμερα αυτό το βίντεο αντιδράζει δύο γάμα. Θα δούμε βίντεο που λέει Simboy υποτροφία. Ελπίζω να το ξέρετε όλοι. Να και άλλοι δύο YouTubers, ο Lynx και ο Μάρος έβγαλαν βίντεο για το Simboy που πήρε υποτροφία. Και πάμε να δούμε το βίντεο. Συγγνώμη, αυτή νομίζω είναι η νέα Ιόκη και αυτός νομίζω που λέει υποτροφία είναι ο Sugar Boy νομίζω. Για να δούμε. Οπ. Τι γράφει αυτή? Τι γράφει αυτή? Υποτροφία. Εδώ ο Sugar Boy πόσα λεφτά έχει? Πόσα λεφτά? Με τα λεφτά του παπά μου κάνω καριέρα. Το πρωί Παρίσι και το βράδυ στο Σιέρα. Έγινα στάρ και όλοι φάγανε ξενέρα. Sex tape έχω κάνει και με την καμαριέρα. Πες μου τι θέλεις, δεν ξέρω κάπου πατώ. Ξέρω με θέλεις, δεν είμαι για τέτοια εγώ. Θέλω το χρόνο μου λέει να το σκεφτώ. Άμα σου κάνω θα σου έρθω με το αρροχτό. Άσε τα δεν θέλω μωρό μου, τα δεν μπορώ. Φέρε μου πίσω το μυαλό. Νομίζω να το πάμε λίγο πίσω. Εδώ τι κάνει ο Sugar Boy? Ρίχνει τα λεφτά σε αυτήν. Να έχει αυτός ένα παράδειγμα $1.000.000. Αυτή να ζώσει άλλους 500.000. Με τα λεφτά μου παίζω σε διπλό ταμπλό. Πληρώνω κασιμέρα αυτούς από χρυσό. Δεν έχω ανάγκη τα lives να πληρωθώ. Δεν ξέρω μαθηματικά μετράω με ευρώ. Στο μάτι πίσω γιατί έχω ένα καλό. Στις δισκογραφικές δεν μπαίνω με το πισινό. Τα φράγκα στην τσέπη μου καβαίνες στο λαιμό. Μα την κρίζω στο καθρέφτη μου. Τι είπε πριν από λίγο? Τι πισινό ρε βλάκ. Βλάκα Sugar Boy. Τι είπε? Με λένε Sugar γιατί το χρήμα είναι γλυκό. Σαν ασυντροφία, το κορμί σου σκέτη αμαρτία. Οι μαγαζάτορες τεινάζουν τα ταμεία. Για ένα βράδυ θες υποτροφία. Ανάσκε. Οπ. Α, να έχεις και εσύ ο Sugar Boy με Simboy με τη Manchester United. Η γυναίκα έβγαλε όλο το σώμα της έξω πριν από λίγο. Πρέπει. Η γυναίκα έβγαλε όλο το σώμα της απ' έξω. Τι κάνετε τώρα? Δεν έχω με το σταν. Κόλλησες μαζί μου, πλέον είσαι φαν. Τελειώσαμε ταυτόχρονα την ίδια στιγμή. Φοράς blue jeans σαν τη Λάνα. Το δουλεύεις σαν τη Ριάννα. Το δουλεύεις σαν τη Ριάννα. Προς το παρόν, σε αυτή τη φάση δεν θα πω τίποτε. Συνεχίζουμε. Στο κρεβάτι πάντα υγρή. Θηλυκό αρπακτικό σαν τη τίγρη. Μου
βρες με το δικό μου δεν ένιωθα αγρή. Ενώ εσύ με βάζεις κάθομαι οργή. Έλα να σου γνωρίσω όλο το gang gang. Κι άμα τύχελα να κάνουμε και gang bang. Είσαι πολύ καλή στο τσίρι bang bang. Θέλεις εμένα δεν σε νοιάζουνε τα ρεκ ρεκ. Ραξίρι μωρί ρακ ραξίρι μωρί. Βάζω 10 ράπτους μες στη τσάντα μου μωρί. Ραξίρι μωρί ρακ ραξίρι. Γιατί λες όλο μωρί και μωρί? Τσαχουλεύεις πήγε από εκεί μωρί. Το δουλεύεις σαν να συντροφία. Το κορμί σου Περιμένετε. Ο Simboy σε αυτή τη φάση έλεγε όλο μωρί, μωρί, μωρί. Μωρί. Συνεχίζουμε. οι μαγαζάτορες τεινάζουν τα ταμεία. Για ένα βράδυ θες υποτροφία. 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 Το δουλεύει Τι κάνει αυτή? Ρίχνει αλόι σε όλο το σώμα της. σαν να συντροφία. Το κορμί σου σκέτη αμαρτία. Οι μαγαζάτορες τεινάζουν τα ταμεία. Για ένα βράδυ θες υποτροφία. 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 Νομίζω ο Simboy σε αυτή τη φάση τρελάθηκε. Και εδώ τελειώνουμε